Προλήψεις που περικυκλώνουν τη χριστιανική ζωή. Μέσα στον Ορθόδοξο λαό μας επιβιώνουν προλήψεις και δυσιδαιμονίες που αναφέρονται σε θέματα της χριστιανικής πίστης και ζωής. Έτσι, ενώ η χριστιανική πίστη ελευθερώνει τον άνθρωπο και του δίνει τη δυνατότητα της καινής εν Χριστώ ζωής, οι προληπτικοί λησμονούν αυτή τη μεγάλη αλήθεια και υποδουλώνονται σε αφελείς και παράλογες προλήψεις. Η παρουσία παραδείγματος χάρη κάποιου κληρικού, ειδικά το πρωί, είναι για αρκετούς κακός ιονός. Γι' αυτό και όταν συναντούν ένα κληρικό στο δρόμο, στο σπίτι, στο νοσοκομείο, πανικοβάλλονται και αντιδρούν με απρεπείς χειρονομίες και ασεβείς φράσεις. Είναι εξάλλου πολύ χαρακτηριστικό ότι απαγορεύουν συνήθως στον ιερέα να επισκεφτεί ένα ασθενή στο σπίτι ή στο νοσοκομείο, λόγω της πρόληψης που επικρατεί ότι η παρουσία του κληρικού θα προκαλέσει τον θάνατό του. Με άλλα λόγια, η παρουσία του κληρικού στη ζωή θεωρείται ως σημείο καταστροφής και θανάτου. Ορισμένοι μάλιστα, για να αποφύγουν την δίθεν κακή επίδραση από τη συνάντηση του ιερέως, την κομποδένουν, δηλαδή βγάζουν το μαντίλι τους και δένουν στην άκρη κόμπο, λέγοντας «Δένω τον παπά». Έτσι πιστεύουν ότι όλα θα πάνε καλά. Αυτά όμως αποτελούν πλάνη και εκδήλωση μεγάλης ασέβειας του ανθρώπου προς τον Θεό και τον λειτουργό του. Ο κληρικός όχι μόνο δεν μπορεί με την παρουσία του να φέρει κακό, αλλά αντίθετα προσεύχεται υπέρ υγείας, σωτηρίας και προκοπής των χριστιανών. Δεν είναι λίγες οι φορές που οι χριστιανοί ζητούν παράλογα πράγματα από τους ιερείς, όπως παραδείγματος χάρη τη ζώνη του ιερέως, την Αγία Ζέστη για να ζεστάνουν δήθεν την αγάπη του άντρα προς τη γυναίκα του, τα απονυψίδια, δηλαδή το νερό με το οποίο ο ιερέας κατά τη λειτουργία ξεπλένει τα χέρια του, ή το Άγιο Μύρο για να θεραπευτούν οι άρρωστοι και άλλα πολλά. Το χειρότερο είναι ότι ζητούν όλα αυτά γιατί έτσι τους συμβούλεψε κάποιος μάγος. Έτσι γίνεται ένα ανακάτωμα μαγικών και χριστιανικών αντιλήψεων και τα ιερά πράγματα χρησιμοποιούνται για ξένο προς τον προορισμό του σκοπό. Ο άνθρωπος απομακρύνεται από την ορθόδοξη πίστη και νοθεύει το αληθινό νόημα των αγιαστικών και θεραπευτικών μέσων της Εκκλησίας μας. Το μάτιασμα ή η βασκανία είναι ένα φαινόμενο που η Εκκλησία μας παραδέχεται την ύπαρξή του. Πρόκειται για την περίπτωση που κάποιος με φθόνο, με μίσος για εκδίκηση θέλει το κακό ενός προσώπου και έτσι παρακινεί το διάβολο να βλάψει τούτο το πρόσωπο. Το ίδιο αποτέλεσμα συμβαίνει και όταν κανείς με λόγια στείλει κάποιον στο διάβολο. Και εδώ όμως συμβαίνει κάτι παρόμοιο με όσους τυραννούνται από προλήψεις και τρέχουν στους διάφορους μάγους και αγύρτες. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να ανοιχτεί τον πόνο και θέλει γρήγορα να απαλλαγεί από αυτόν. Παράλληλα, έχει την εντύπωση για ό,τι κακό του συμβαίνει δεν φταίει αυτός αλλά κάποιοι άλλοι. Δεν θέλει δηλαδή να αναλάβει τις ευθύνες του για τίποτα. Παραδείγματος χάρη, δεν πήγε καλά το συνοικέσιο, του έκαναν μάγια. Δεν πήγε καλά η δουλειά, το γλωσσόφαγαν. Έχει πονοκέφαλο, το μάτιασαν και ούτε καθεξής. Ποια θέση όμως παίρνει η Εκκλησία μας για το ξεμάτιασμα? Καταρχήν, τους πιστούς που ζουν τακτική, πνευματική και μυστηριακή ζωή και που με πίστη φέρουν το τίμιο σταυρό, δεν τους πιάνει κανένα μάτι. Όταν υπάρχει βασκανία, τότε μοναδική ισχυρή δύναμη κατά της δαιμονικής ενέργειας είναι οι ειδικές ευχές του ιερέα, η ειλικρινής εξομολόγηση και η θεία μετάληψη. Ακόμη βοηθούν μαζί με τη δύναμη της προσευχής και τα αγιαστικά μέσα που η ίδια η Εκκλησία μας χορηγεί. Σε καμιά περίπτωση δεν πρέπει να καταφεύγουμε στις ξεματιάστρες, οι οποίες με παράξενες και πολλές φορές με βλάστημες ευχές ή προσευχές επιχειρούν να υποκαταστήσουν τον ιερέα. Κάποια τυχόν βελτίωση από ένα τέτοιο ξεμάτιασμα είναι βέβαια τέχνασμα του διαβόλου, ο οποίος αποσκοπεί να μας τραβήξει μακριά από τη σωτήρια χάρη της Εκκλησίας μας και να μας δέσει ως δούλους πίσω από μια πλανεμένη ξεματιάστρα.